Γεια σου Δανάη. Γεια σου Άρη. Τι γίνεται, τι με ήθελες? Δεν είμαι και πολύ καλά και ήθελα σε κάποιον να μιλήσω. Η Ιφηγένεια? Είναι στο δωμάτιό της και διαβάζει. Πρέπει να τα πούμε τότε. Είπα στον Πέτρο να χωρίσουμε και ότι δεν θέλω να τον ξαναδώ ποτέ. Κρίμα. Δηλαδή, τουλάχιστον το ξεκαθάρισες. Ναι. Αυτό με ήθελες? Περίπου. Και να σου πω ότι είμαι πολύ μπερδεμένη. Με σένα. Εμένα? Ναι. Και αύριο φεύγω. Νομίζω πως... Δηλαδή, θυμάσαι πως γνωριστήκαμε? Με εκείνο το φιλί. Το κατά λάθος φορούσες τα ρούχα της Ιφηγένειας. Ναι. Δηλαδή δεν σου άρεσε? Δανάη, να σου εξηγήσω. Δεν χρειάζεται να μου εξηγήσεις τίποτα. Απλά ήθελα να το νιώσω άλλη μια φορά. Έτσι, για να ξέρω τι ψάχνω από εδώ και πέρα. Σε ευχαριστώ πολύ. Αντίο.